Θυμάμαι στο στρατό, το σύνολο είχε ένα κοινό σκοπό. Προσπαθούσα εγώ, αλλά η θυσία υπήρχε και στους άλλους, άσχετα αν πίστευαν ή όχι στην άλλη ζωή. Γιατί να σκοτωθεί ο άλλος, είναι οικογενειάρχης, έλεγαν, και πήγαιναν αυτοί σε μια επικίνδυνη επιχείρηση. Η θυσία που έκαναν αυτοί είχε μεγαλύτερη αξία από τη θυσία που έκανε ένας πιστός. Ο πιστός πίστευε στη θεία δικαιοσύνη, στη θεία ανταπόδοση, ενώ αυτοί δεν γνώριζαν ότι δεν πάει χαμένη η θυσία που έκαναν και ότι θα έχουν να λάβουν για αυτήν στην άλλη ζωή. Στην κατοχή τότε με το Δαβάκι, οι Ιταλοί είχαν κάνει συλλήψεις νέων αξιωματικών που τους έβαλαν σε ένα καράβι και τους βούλιαξαν. Ύστερα τους πρώτους που έπιασαν, τους βασάνισαν για να μαρτυρήσουν ποιοι έχουν τα όπλα. Εκεί να δείτε κοσμικοί άνθρωποι τι θυσία έκαναν. Στην Κόνιτσα, κοντά στο σπίτι μας, εκεί που έχτισαν τώρα το ναό του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού, πρώτα ήταν τζαμί. Τους έκλειναν μέσα στο τζαμί και τους έδερναν όλη τη νύχτα με βούρδουλα που είχε πάνω κολτσίδες, όλο αγκάθια ή με καλώδια δεδαρμένα που έβγαιναν έξω στα σύρματα. Έδαιναν και στην άκρη μολύβια και με αυτά τους χτυπούσαν. Και αυτό το ατσαλένιο σύρμα πήγαινε και έκδερνε το δέρμα. Για να μην ακούγονται οι φωνές, τραγουδούσαν ή έβαζαν μουσική. Από εδώ βγήκε η φράση ξύλο μεταμουσικής. Τους κρεμούσαν και ανάποδα και έβγαζαν οι καημένοι αίμα από το στόμα. Αλλά δεν μιλούσαν, γιατί σκέφτονταν. Αν μαρτυρήσουμε εμείς, επειδή ήξεραν ποιοι έχουν τα τουφέκια, ύστερα θα χτυπούν τον καθένα για να μαρτυρήσει. Γι' αυτό οι πρώτοι είπαν: ας πεθάνουμε εμείς για να τους αποδείξουμε ότι δεν έχουν οι άλλοι τουφέκια. Κι ήταν μερικοί που για μία οκα ή για 5 οκάδες αλεύρι έλεγαν ότι ο τάδε, για παράδειγμα, έχει 2 τουφέκια. Πεινούσε ο κόσμος και πρόδυναν τους άλλους. Οπότε και μερικοί Ιταλοί, από ένα τάγμα που ήταν νόθα παιδιά και ήταν βάρβαροι με όλα τα κόμπλεξ που είχαν, έβγαζαν το άχτι τους. Έπαιρναν τα μικρά παιδιά, τα έβαζαν τα καημένα γυμνά πάνω στη μασίνα που έκαιγε και τα πατούσαν να καούν. Τα έκαιγαν για να μαρτυρήσουν οι γονείς που έχουν τον τουφέκι. Δεν έχω, έλεγαν οι μεγάλοι, και εκείνοι έκαιγαν τα παιδάκια. Θέλω να πω, εκείνοι προτίμησαν να πεθάνουν, αν και ήταν κοσμικοί άνθρωποι, για να μην φάνει και άλλοι ξύλο ή για να μην τους σκοτώσουν. Με αυτόν τον τρόπο έσωσαν πολύ κόσμο. Έτσι από μερικά παλικάρια κρατήθηκε το έθνος. Όσοι πεθαίνουν παλικαρίσια δεν πεθαίνουν. Αν δεν υπάρχει ηρωισμός, δεν γίνεται τίποτε. Και να ξέρετε, ο πιστός είναι και γενναίος. Ο Μακρυγιάννης ο καημένος τι τράβηξε και σε τι χρόνια? Κάπνισαν τα μάτια μου, λέει κάπου γέροντα. Ναι, κάπνισαν τα μάτια του. Από την ένταση και την αγωνία που είχε, ήταν σαν να έβγαζαν υδρατμούς στα μάτια του. Βρέθηκε σε εκείνη την κατάσταση και από πόνο και αγάπη θυσιαζόταν συνέχεια. Δεν σκέφτηκε, δεν υπολόγισε ποτέ τον εαυτό του. Δεν φοβήθηκε μην το σκοτώσουν όταν αγωνιζόταν για την πατρίδα. Ο Μακρυγιάννης ζούσε πνευματικές καταστάσεις. Αν γινόταν καλόγερος, πιστεύω ότι από τον Άγιο Αντώνιο δεν θα είχε μεγάλη διαφορά. 3.000 μετάνοιες έκανε και είχε και τράγματα και πληγές. Άνοιγαν οι πληγές του και έβγαιναν τα άντυρά του όταν έκανε μετάνοιες και τα έβαζε μέσα. 3 δικές μου μετάνοιες κάνουν μία δική του. Έβριχε το πάτωμα με τα δάκρυά του. Εμείς, αν ήμασταν στη θέση του, θα πηγαίναμε στο νοσοκομείο να μας υπηρετούν. Γέροντα, κινδυνεύσατε καμιά φορά στον πόλεμο? Μία και 2. Το σκέφτομαι τώρα πώς βοηθούσε ο Θεός και σκλονίζομαι. Τότε δεν τα σκεφτόμουν. Ειδικά το θάνατο δεν το σκεφτόμουν καθόλου. Όταν είσαι αποφασισμένος για το θάνατο, δεν φοβάσαι τίποτε. Η απόφαση για το θάνατο ισοδυναμεί με 1000 φύλακες. Ο θάνατος είναι ασφάλεια. Στον πόλεμο οι ιεροί λόχοι έχουν την νεκροκεφαλή. Είναι αποφασισμένοι να πεθάνουν. Όποιος δεν υπολογίζει τον εαυτό του για το καλό του άλλου ή για το κοινό καλό, δέχεται μέσα του θεϊκή δύναμη. Και να δείτε, αν κινηθεί κανείς με θυσία, ο Θεός τον σκεπάζει. Θυμάμαι μία φορά, είχα μοχυρωθεί πίσω από ένα βράχο. Εγώ είχα σκάψει ένα λακάκι και είχα κρυφτεί λίγο. Έρχεται ο ένας και μου λέει: να μπω κι εγώ. Έρχεται ο άλλος και μου λέει πάλι: να μπω κι εγώ. Τους άφησα να μπουν αφού μου το ζητούσαν, και έμεινα εγώ έξω. Το βράδυ, όταν έπεφταν τα πολλά βλήματα, με παίρνει ένα βλήμα ξιστά στο κεφάλι. Φορούσα κουκούλα, δεν φορούσα κράνος. Παιδιά, φωνάζω, με χτύπησε βλήμα. Πιάνω με το χέρι μου το κεφάλι, δεν βλέπω αίματα. Το ξαναπιάνω, τίποτε. Το βλήμα είχε περάσει ξιστά από το κεφάλι μου και είχε κουρέψει μόνο από μπρος προς τα πίσω τα μαλλιά μου και είχε σχηματιστεί μια λωρίδα, 6 πόντους φάρδος χωρίς μαλλιά. Εσείς δεν περάσατε δύσκολα χρόνια, κατοχές, δεν είδατε πόλεμο, εχθρούς κτλ. Και ούτε καταλαβαίνετε από αυτά. Εύχομαι να μην δείτε. Τα χρόνια όμως αυτά είναι σαν μια χύτρα που βράζει και σφυρίζει. Θέλει μια σκληραγωγία, μια παλικαριά και έναν ανδρισμό. Αν τυχόν γίνει κάτι, κοιτάξτε, μην βρεθείτε τελείως απροετοίμαστοι. Να ετοιμαστείτε από τώρα για να μπορέσετε να αντιμετωπίσετε μια δυσκολία. Και ο Χριστός τι είπε? Γίνεστε έτοιμοι, δεν είπε?
Σήμερα που ζούμε σε τέτοια δύσκολα χρόνια, για ένα λόγο παραπάνω, 3 φορές πρέπει να είμαστε έτοιμοι. Δεν είναι μόνο ο ευνίδιος θάνατος που μπορεί να αντιμετωπίσουμε, είναι και άλλοι κίνδυνοι. Να φύγει λοιπόν το βόλεμα του εαυτού μας, να δουλεύει το φιλότιμο, να υπάρχει το πνεύμα της θυσίας. Τώρα βλέπω σαν να είναι κάτι που πάει να γίνει και συνέχεια να βάλετε. Όλα αναβολές μικρές. Ποιος τις κάνει? Ο Θεός πρόχνει. Άντε ακόμα 1 μήνα, 2 μήνες. Η υπόθεση έτσι πάει. Αλλά επειδή δεν ξέρουμε τι μας περιμένει, όσο μπορείτε να καλλιεργείτε την αγάπη. Αυτό είναι το κυριότερο απ' όλα. Να έχετε μεταξύ σας αγάπη αληθινή, αδελφική, όχι ψεύτικη. Πάντα όταν υπάρχει το καλό ενδιαφέρον, ο πόνος και η αγάπη, ενεργεί κανείς σωστά. Η καλοσύνη και η αγάπη είναι δύναμη. Όσο μπορείτε να έχετε χεμήθεια και να μην ξανήγεστε, ο ένας θα το πει στον άλλον και ο άλλος στον άλλον, και τι βγήκε? Μπορεί ακόμη και από μια χαζομάρα να κάνετε κακό και να χτυπήσετε μετά το κεφάλι στον τοίχο. Να βλέπατε στο στρατό εχεμήθεια. Πρώτη δουλειά, αν κινδύνευες να σε πιάσουν, ήταν να καταστρέψεις τα διακριτικά στοιχεία. Έκοβες τα στοιχεία κομματάκια για να τα καταπιείς. Μια φορά που βρέθηκα σε δυσκολία τα κατάπια, γιατί αν τα έπαιρναν οι αντάρτες, μάθαιναν ότι στο τάδε μέρος υπάρχει στρατός. Έχει ανάγκη από τροφές κτλ. Έστελναν αυτοί σήμα στο κέντρο, οπότε ερχόταν η αεροπορία και έριχνε σε αυτούς τρόφιμα και βομβάρδιζε το στρατό. Κατάλαβες? Παρουσιάζονταν αυτοί για στρατός. Αν σε έπιαναν και ήσουν σχηματιστής, σου έβγαζαν τα νύχια με την τανάλια για να μαρτυρήσεις τα διακριτικά και προτιμούσαν να σου βγάλουν τα νύχια παρά να προδώσεις. Του άλλου του έκαψαν τις μασχάλες για να παραδώσει επιστολή και δεν ομολόγησε, έμεινε παράλυτος. Δεν ομολόγησε, γι' αυτό έγινε και ομολογητής. Οι γυναίκες μετέφεραν μέσα στα ζαμάρια έγγραφα, αποφασισμένες να πεθάνουν. Ο θάνατος στον πόλεμο πολύ εξηλαιώνει, γιατί θυσιάζεται κανείς για να προστατεύσει τους άλλους. Εκείνοι που θυσιάζουν τη ζωή τους από καθαρή αγάπη για να προστατεύσουν τους συνανθρώπους τους, μιμούνται τον Χριστό. Αυτοί είναι οι μεγαλύτεροι ήρωες, διότι τους τρέμει ακόμη και ο θάνατος, επειδή αψηφούν το θάνατο από αγάπη. Και έτσι κερδίζουν την αθανασία, παίρνοντας το κλειδί της αιωνιότητος κάτω από την πλάκα του τάφου, και προχωρούν ελαφρά στην αιώνια μακαριότητα. Το μοναχό τον βοηθάει φυσιολογικά όλη η ζωή του να έχει την αγάπη, τη θυσία. Ξεκίνησε να πεθάνει για τον Χριστό. Ξεκίνησε δηλαδή για τη θυσία. Δεν έχει και υποχρεώσεις. Γι' αυτό επιβάλλεται ο μοναχός να καλλιεργεί το πνεύμα της θυσίας. Ο λαϊκός δεν ξεκίνησε να πεθάνει για τον Χριστό. Ύστερα έχει και υποχρεώσεις. Σκέφτεται την οικογένειά του, τα παιδιά του. Γι' αυτό έχει ελαφρυντικά και δικαιολογείται. Για παράδειγμα, σε ένα πόλεμο, ένας που έχει οικογένεια πάει να αποφύγει το κίνδυνο για να μην μείνουν τα παιδιά του στο δρόμο. Δεν υπολογίζει ότι αν αποφύγει εκείνος, ίσως σκοτωθεί κάποιος άλλος που έχει και εκείνος παιδιά. Τέλος πάντων, εκεί υπάρχει τουλάχιστον ένα ενδιαφέρον για την οικογένειά του. Σου λέει, τα παιδιά μου να μην μείνουν στον δρόμο. Μπορεί να μην πιστεύει κιόλας στην άλλη ζωή και πάει να γλιτώσει αυτή τη ζωή. Δηλαδή, γέροντα, ο μοναχός πρέπει να θυσιάζει συνέχεια τον εαυτό του. Κοίταξε, δεν είπαμε ότι όλη η ζωή του μοναχού είναι μια θυσία? Τι κάνουμε αλλιώς? Αν χωλένει σε αυτό το θέμα μοναχός, τότε δεν είναι μοναχός. Μετά, τι πνευματικά να πεις? Δεν χωράνε τα πνευματικά όταν δεν υπάρχει θυσία. Όσα πνευματικά κι αν κάνει από εκεί και πέρα, ο μοναχός τίποτα δεν είναι.